Καταρχάς η νίκη μας ήταν νίκη. Είμαστε πάρα πολύ. Το πλάνο μας το ακολουθούσαν τα παιδιά κατά γράμμα. Είχαμε μελετήσει τον Ηρόδοτο. Καταφέραμε έστω και αργά να σκοράρουμε και ήξερα ότι άμα σκοράρουμε θα το πάρουμε το παιχνίδι, γιατί ο Ηρόδοτος ήταν εκεί. Είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα αυτό, γιατί το να κερδίσει μέσα εδώ στην Αλικαρνασσό, που θεωρώ ότι είναι στον όμιλο πιο δύσκολη έδρα, μας δίνει όθηση για να πάμε στα δύο άλλα εντός έδρας παιχνίδια που έχουμε τις άλλες δύο κριτικές ομάδες, και θα βλέπουμε, άμα καταφέρουμε και τα πάρουμε το παιχνίδι, θα βλέπουμε αισιοδοξία το μέλλον. Και ο Ηρόδοτος είχε τις θεμές του, αλλά νομίζω ότι είχε μια φλίαρη κατοχή κατά διαστήματα. Εμείς αυτά που χάσαμε σήμερα δεν χάνονται 3 δοκάρια που ήταν φάσεις για γκολ και άλλα 3 χαμένα τέτα-τέτ, και άλλη μια φορά που έβγαλε ένα παιδί με την κεφαλιά στη γραμμή πάνω την μπάλα. Δηλαδή αν χάναμε αυτό το παιχνίδι με τις ευκαιρίες που κάναμε, ήταν έγκλημα. Ευτυχώς στο δεύτερο ημίχρονο καταφέραμε να σκοράρουμε 2 φορές και πήραμε τους βαθμούς. Η συνέχεια? Η συνέχεια τώρα πιστεύω ότι πρέπει να εξαργυρώσουμε αυτή τη νίκη που κάναμε σήμερα με τη νίκη απέναντι στο Ρερμί, ώστε να έχουμε μεγάλο προβάδισμα για να μπούμε στην τριάδα. Θεωρώ ότι είμαστε ένας νομός ο οποίος μετά την περίοδο του COVID που είχαμε 4 ομάδες στη ΓΑΜΑ Εθνική, από εκεί πέρα δεν έχουμε ξαναβγάλει ομάδα και υπάρχει ένα κενό ανάμεσα στα τοπικά και στη Β' Εθνική που έχουμε ομάδα, που πρέπει να καλυφθεί με μια ομάδα τουλάχιστον στη ΓΑΜΑ Εθνική, να αξιοποιούμε τους χανιώτες ποδοσφαιριστές, γιατί αυτή τη στιγμή δεν αξιοποιούνται. Και εγώ, επειδή ήμουν, το ξέρετε πολύ καλά, και στις μεικτές 3 χρόνια, έχουμε πολύ ταλέντο στα παιδιά, στα νέα. Μερικά παιδιά ήρθαν εδώ στον Όφη, πήγαν σε διάφορες ομάδες. Έχουμε πολλά τέτοια παιδιά και πρέπει να βγάλουμε μια ομάδα στη ΓΑΜΑ Εθνική καθαρά για τα Χανιά και για τους χανιώτες ποδοσφαιριστές. Καλή συνέχεια στον Ηρόδοτο, είναι καλή ομάδα ο Ηρόδοτος. Εντάξει, μπορεί να έχασε σήμερα, αλλά έχει έμπειρη ομάδα και καλή ομάδα και έμπειρο προπονητή. Δεν τελειώνει τίποτα. Εγώ και στους παίκτες που είχα πει και να χάσουμε σήμερα, πάλι έχει πορεία. Το έχουμε δει αυτό, και επειδή πριν 2 χρόνια είμαστε πάλι στη διαδικασία των μπαράζ, ότι βγήκανε ομάδες που πήραν στο τέλος βαθμούς. Δηλαδή δεν τελειώνει τίποτα, και επειδή θεωρώ ότι θα έχει στον όμιλο αυτό πολλές ισοπαλίες, γιατί δεν υπάρχει το φαβορί που ξεχωρίζει, θα χαθούν πάρα πολλοί βαθμοί. Και επειδή και ο Ηρόδοτος, έχω μελετήσει όλα τα προγράμματα, έχει πολύ καλό πρόγραμμα. Άμα κερδίσει τα 2 μέσα και τα 2 που έχει εκτός πολύ κοντά εδώ, Ζωνιανά και Νεάπολη, θα είναι και αυτό στην τριάδα. Μακάρι να είμαστε και οι 2.